Πέμπτη, ξεκινά το πανηγύρι και σε όλα τα παιδιά θα γίνει το χατήρι. Η διάθεση ανεβαίνει, κονφετί και σαρπατίνα. 200 δεσιμπέλ που θα σπάσουν τη ρουτίνα. Η πλατεία γεμάτη κι όλη η πόλη φευγάτη. Από κρυά και κοζάνη θα σβηστεί από το χάρτη. Στολισμένη όλη η πόλη με σημαίες και βολιά. Και χορευτικά χορεύουν τα παραδοσιακά. Τα μαγαζιά ανοιχτά με τα πάτη τα μασιέ. Άλλοι δίνονται κομψά, άλλοι δίνονται σικέ. Αφρί, καιρόπαλα, καουμπόι και Ινδιάνοι. Ζωρό και η χιονάτη και οι 7 οι νάνοι. Η αποκριά στην Κοζάνη, η καλύτερη αποκριά. Στολισμένη με στολές που δεν κάνει, με κρασί και με σαγκριά. Η αποκριά στην Κοζάνη και η πόλη έχει αρπάξει φωτιά. Κι οι φανοί έχουν κάνει χαρμάνι, από σκουρκά μέχρι γυφιά. Θα πάρτε φωτιά και θα του πάρτε και χαμπάρι. Κυριακή το πρωί, θα λέτε τι καίγεται και μυρίζει ωραία. Ο καρνάβαλος γεμίζει την οδό Παπουνελά. Γίνεται χαμός στη μεγάλη αποκριά με τα χάλκινα Κοζάνης να παίζουνε στα αυτιά. Ο Χαμαναμάν μια γαλάζια περιστέρα, αν είναι για λεφτά σου πουλάν και τον αέρα. Γράμματα του Hollywood που γράφουν ρακουτσάρια, αδερφές και παλικάρια γίναμε μαλλιά κουβάρια. Άλλοι ντυμένοι Σούπερμαν, άλλοι ντυμένοι Batman. Φιλική συμμετοχή ο Ταμπάκης και ο Κάτμα. Κροτίδες και βεγγάλικα σκάνιες σε τρομάζουν. Νεράιδες ντυμένες σε κοιτάν και σε κολλάζουν. Κοζανίτικο τακίνι, κολλημένοι όλοι σαν φέλα. Χορέψτε όλοι μαζί τον παππού το ραγκαβέλα. Ο παππούς βρε βρε βρε, ο παππούς του ραγκαβέλας. Ο παππούς βρε βρε βρε, ο παππούς του ραγκαβέλας. Η αποκριά στην Κοζάνη, η καλύτερη αποκριά. Στολισμένη με στολές που δεν κάνει, με κρασί και με σαγκριά. Η αποκριά στην Κοζάνη και η πόλη έχει αρπάξει φωτιά. Κι οι φανοί έχουν κάνει χαρμάνι, από σκουρκά μέχρι γυφιά. Σε πιάνει το ξημέρωμα επάνω σε χορούς. Δεν έχεις ξεκουμπίδια από τους φανούς. Μα η ώρα πλησιάζει και φυσάει το αγέρι. Τα ραμά χαλβαελιά και ψηλά στον αλευτέρι. Ψηλά και εφημερίδα και σπάγκο με ουρά. Έτοιμος χαρτάετος να πεταχτεί ψηλά. Γύρω κόσμος και σε λίγο δεν χωράμε να πλωθούμε. Παιχνίδι και χαρά, σαν παιδιά να λερωθούμε. Θα παίξουμε τζαμί, θα παίξουμε και μήλα. Θα έρθουνε και οι φίλοι μας που μένουνε στα κύλα. Μα όλα τα καλά τελειώνουν και μένεις πάλι μόνος. Πού θα πάει, δεν θα έρθει ο επόμενος ο χρόνος. Η αποκριά στην Κοζάνη, η καλύτερη αποκριά. Στολισμένη με στολές που δεν κάνει, με κρασί και με σαγκριά. Η αποκριά στην Κοζάνη και η πόλη έχει αρπάξει φωτιά. Κι οι φανοί έχουν κάνει χαρμάνι, από σκουρκά μέχρι γυφιά.